καλησπερίσουμε δύο αξιολογότατες επιστήμονες εδώ. Γεια σας, κυρία. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Η κυρία Κεραμιδά και η κυρία Τσεκούρα είναι εδώ μαζί μας για να συζητήσουμε, κυρίες και κύριοι, ένα θέμα που δεν συζητιέται συχνά, δεν το γνωρίζουμε πάρα πολύ και είναι καλό να συζητηθεί, διότι συνδέεται με τις θεραπείες για καρκίνο και τη τοξικότητα στην καρδιά. Και ειδικά στις γυναίκες. Πολύ σωστά. Σωστά. Όπως τα λέτε. Σωστά. Θέλετε να μας πείτε εσείς που το αντιμετωπίζετε καθημερινά, κυρία Κεραμιδά, αυτό δηλαδή? Ναι, είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αρκετά συχνά οι ογκολογικοί ασθενείς, άντρες και γυναίκες. Οι οποίοι λαμβάνουν διάφορους τύπους θεραπείων, είτε μιλάμε για χημειοθεραπείες, είτε για ακτινοθεραπείες, είτε για τις νεότερες στοχευμένες θεραπείες. Και παρά το γεγονός ότι συνήθως δεν είναι πάρα πολύ σοβαρή αυτή η τοξικότητα, όταν είναι σοβαρή, επηρεάζει σημαντικά την πρόγνωση αυτών των ασθενών. Και δυστυχώς κάτι που δεν γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι αποτελεί τη δεύτερη αιτία θανάτου όταν οι ασθενείς επιβιώσουν από καρκίνο. Όχι, δεν τα γνωρίζουμε αυτά. Γι' αυτό υπάρχουν και το Υγεία πάνω απ' όλα, οι ιατρικές εκπομπές να ενημερώνουν. Κυρία Τσεκούρα, γιατί οι γυναίκες πιο... Οι γυναίκες είναι ένας ιδιαίτερος πληθυσμός. Έχουν διαφορετικό ορμονικό προφίλ από τους άντρες. Έχουν υποεκπροσώπηση στις μελέτες, τις μεγάλες που γίνονται για την προώθηση της επιστήμης. Και γενικώς είναι πολύ συχνό οι γυναίκες να έχουν καρκίνο, ας πούμε, του μαστού, είναι η πρώτη αιτία. Και δυστυχώς είναι η πρώτη αιτία καρδιοτοξικότητας με μείωση το κλάσμα εξώθησης. Γιατί ξέρετε, καρδιοτοξικότητα είναι ότι επηρεάζει την καρδιά. Υπέρταση, αριθμίες, στεφανία, νόσος, τα πάντα. Αλλά η μείωση του κλάσματος εξωθήσεως, δηλαδή η καρδιακή ανεπάρκεια, είναι κατά κύριο λόγο στον καρκίνο του μαστού. Θα δούμε και την ιστορία της Παναγιώτας μετά. Παρακαλώ, κυρία Κεραμιδά, σηκωθείτε πάνω για να δούμε ενδιαφέροντα στοιχεία μέσα από τη δική σας επιστημονική εμπειρία και θα μιλήσουμε και για μια μεγάλη μελέτη που γίνεται εδώ στην Ελλάδα. Και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Πάμε. Στο καρδιοτοξικότητα στη θεραπεία του καρκίνου μπορεί να εμφανιστεί στο 6-36% των ασθενών σε θεραπεία. Αυτή η διακύμανση στο ποσοστό πού οφείλεται? Οφείλεται στο διαφορετικό προφίλ αυτών των ασθενών και στις διαφορετικές θεραπείες που ενδέχεται να λάβουν. Δηλαδή, είναι πολύ μεγαλύτερος ο κίνδυνος εμφάνισης καρδιοτοξικότητας σε ασθενείς που λαμβάνουν τόσο χημειοθεραπεία όσο και ακτινοθεραπεία, είτε διαδοχικά είτε ταυτόχρονα, παρά των ασθενών που λαμβάνουν μία από τις δύο αυτές θεραπείες. Επίσης, ο κίνδυνος είναι πολύ μεγαλύτερος σε ασθενείς που έχουν ήδη εγκατεστημένη καρδιακή νόσο, ασθενείς που έχουν περάσει κάποιο έμφραγμα ή έχουν ήδη καρδιακή ανεπάρκεια. Και έρχεται και η χημειοθεραπεία να αυξήσει περισσότερο τον κίνδυνό τους. Πάμε να δούμε ότι αυτή η καρδιοτοξικότητα εξαρτάται από τη δόση του φαρμάκου και τους συνδυασμούς και θα μου πείτε τι εννοούμε εδώ. Αυτό το γνωρίζουμε ήδη από μελέτες που αφορούν κυρίως τις ανθρακυκλίνες. Είναι το παλιότερο και πιο γνωστό και ευρέως μελετημένο φάρμακο στην χημειοθεραπεία. Και γνωρίζουμε από μελέτες που έχουν ξεκινήσει από παιδιά που έχουν επιβιώσει από καρκίνους στην παιδική και παιδική ηλικία, ότι ακόμα και 20-30 χρόνια μετά, εξαιτίας αυτών των ανθρακυκλινών, μπορούν να εμφανίσουν καρδιοτοξικότητα. Απίστευτο, έτσι, απίστευτο. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό που μας είπε και η κυρία Τσεκούρα πριν, ότι είναι διαφορετική επίδραση των θεραπείων στη γυναικεία καρδιά. Μας το εξηγήσατε. Ότι είναι άλλο το προφίλ το ορμονικό, είναι αλλιώς οι γυναίκες έχουν. Είναι και άλλοι οι καρκίνοι που απειλούν τις γυναίκες. Ας πούμε, του μαστού ο καρκίνος θεραπεύεται ή εντός εισαγωγικών θεραπεύεται εντελώς με κάποιους συνδυασμούς φαρμάκων, που όμως κάνουν καρδιακή ανεπάρκεια αν τις αφήσεις χωρίς παρακολούθηση. Πάμε τώρα στο αισιόδοξο μήνυμα όλων αυτών, ότι προλαμβάνετε και σας το λέμε με κόκκινο και θαυμαστικά, με καρδιοογκολογική στρατηγική. Δεν το γνωρίζετε, θα το μάθετε σήμερα, διότι έχουμε, είπαμε, δύο αξιολογότατες ειδικές επιστήμονες εδώ πέρα. Πείτε μου τι σημαίνει καρδιοογκολογική στρατηγική. Σημαίνει ότι κάθε ασθενής που διαγιγνώσκεται με καρκίνο πρέπει να γνωρίζει ότι πριν εφαρμοστεί σε αυτόν οποιαδήποτε θεραπεία, είτε μιλάμε για χειρουργείο, είτε για χημειοθεραπεία, είτε για ακτινοθεραπεία, πρέπει να επισκέπτεται τον καρδιολόγο του. Και ιδανικά τον καρδιοογκολόγο του, δηλαδή τον ογκολόγο που είναι σε ένα εξειδικευμένο κέντρο. Εξειδικευμένο, και θα δούμε τι εννοούμε εξειδικευμένο κέντρο και θα δείτε τι έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια εδώ. Έχουν γίνει αρκετά πράγματα και θα τα πούμε και στους τηλεθεατές. Πάμε να δούμε την συγκλονιστική ιστορία της Παναγιώτας. Καρκίνο του μαστού, όπως μας είπε η κυρία Τσεκούρα, και αντιμετώπισε και καρδιοτοξικότητα η Παναγιώτα. Πάμε παρακαλώ να το δούμε.
Χαίρομαι πάρα πολύ που σας φιλοξενούμε στο Υγεία Πάνω απ' όλα για να μοιραστείτε μαζί μας την ιστορία σας, που νομίζω ότι αξίζει να ακουστεί η ιστορία σας, για να πληροφορηθούν και άλλες γυναίκες τι γίνεται, τι πρέπει να κάνουν. Και εγώ χαίρομαι που μιλάω μαζί σας. Εσείς νοσήσατε με καρκίνο του μαστού, σωστά? Ναι, νόσησα με καρκίνο του μαστού το 2020. Ακολούθησα χημειοθεραπεία σε χειρουργείο, μετά χημειοθεραπείες. Και όταν σχεδόν είχα τελειώσει τις χημειοθεραπείες και έκανα μία νοσοθεραπεία, άρχισα να έχω κάποια περίεργα συμπτώματα. Είχα έντονη δύσπνοια, κόπωση, πιο πολύ από ό,τι είχα συνήθως. Επισκέφτηκα τον καρδιολόγο μου, αν και την έβλεπα κάθε 3 μήνες. Και τότε διαγνώστηκα με πολύ χαμηλό πλάσμα εξώθησης. Είχε φτάσει 40% το πλάσμα εξώθησης. Καρδιακή ανεπάρκεια δηλαδή. Καρδιακή ανεπάρκεια, ναι. Αυτό πώς προκλήθηκε? Από ό,τι μου είπε και ο γιατρός μου, από την τοξικότητα των φαρμάκων της χημειοθεραπείας. Εσείς βγαίνατε από έναν καρκίνο του μαστού, δηλαδή είχατε ολοκληρώσει τις θεραπείες σας και ξαφνικά σας λένε ότι υπάρχει και μία τοξικότητα στην καρδιά που σας προκάλεσε μια βλάβη. Πώς αισθανθήκατε εκείνη τη στιγμή? Ήταν πάρα πολύ άσχημη περίοδος για μένα. Δεν ήξερα πώς να το αντιμετωπίσουμε, αλλά με βοήθησε πάρα πολύ η γιατρός μου, μου στάθηκε πάρα πολύ. Ήταν πολύ υπομονετική, με βοήθησε πώς να το αντιμετωπίσω, με φαρμακευτική αγωγή και κατάφεραμε και το αναστρέψαμε. Αυτό είναι πολύ θετικό. Κρατάω 2 πράγματα. Μου είπατε ότι κάθε 3 μήνες κάνατε εξετάσεις στην καρδιά. Ναι, πολύ σημαντικό αυτό για την έγκαιρη διάγνωση, έτσι. Είχα ξεκινήσει πριν να ξεκινήσω χημειοθεραπείες, έκανα εξέταση και κάθε 3 μήνες το παρακολουθούσαμε. Πώς ήτανε όταν εμφανίστηκε η καρδιοτοξικότητα, τι αισθανόσασταν? Είχα δύσπνοιες, δεν μπορούσα να κάνω πράγματα που έκανα. Δεν μπορούσα να καταλάβετε να ανέβω εύκολα μια σκάλα, με φούσκωνα. Υποψιαστήκατε ότι κάτι συμβαίνει με την καρδιά ή τα... Ούτε καν. Είχα την εντύπωση ότι είναι από τις χημειοθεραπείες και από τη θεραπεία του καρκίνου που έκανα. Οπότε έγινε η διάγνωση, Έγινε η διάγνωση και ξεκινήσαμε άλλο τρόπο ζωής. Δηλαδή? Ξεκίνησα φαρμακευτική αγωγή, άρχισα να γυμνάζομαι λίγο και σιγά σιγά καταφέραμε και το αναστρέψαμε. Τώρα έχω αρκετά καλό πλάσμα εξώθησης, από 40 είναι 62. Και έχω μια ποιότητα ζωής. Κάνω αυτά που έκανα και πριν. Παίζει μεγάλο ρόλο και η έγκαιρη διάγνωση. Ακριβώς. Η έγκαιρη διάγνωση. Και κάτι άλλο νομίζω παίζει ρόλο και το βλέπουν και οι τηλεθεατές μας, ότι είσαστε ένας πολύ θετικός άνθρωπος και χαμογελαστός. Προσπαθώ. Και τα καταφέρετε, γιατί νομίζω και η ψυχολογία, το ψυχολογικό κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτό ναι, το... Έτσι. Με λίγο υπομονή, όλα μπορούν να περάσουν κάποια στιγμή. Λοιπόν, είδαμε αυτό που είπαμε και πριν μέσα από την ιστορία της Παναγιώτης, ότι μπορούμε να το προλάβουμε, την καρδιοτοξικότητα. Το χαρακτηριστικό είναι ότι εάν διαγνωστεί έγκαιρα, μπορεί να υποστραφεί, όπως στην περίπτωση εδώ της κυρίας Παναγιώτας, και έχει επανέλθει η καρδιά της στο φυσιολογικό. Πρέπει να τονίσουμε εδώ ότι τη θεραπεία της καρδιακής ανεπάρκειας θα την παίρνει για πάντα. Αλλά είναι υγιέστατη, είναι μία χαρά. Ναι, το είδαμε αυτό. Πάμε να δούμε παρακαλώ αυτή την κάρτα για τις θεραπείες. Μας είπατε όλες αυτές οι θεραπείες που βλέπουμε, δηλαδή ορμονοθεραπεία, στοχευμένη θεραπεία, ακτινοβολία και χημειοθεραπεία μπορούν να προκαλέσουν καρδιοτοξικότητα. Όλες, σε άλλο βαθμό η καθεμία. Δηλαδή, άλλο βαθμό θα κάνει η χημειοθεραπεία, άλλο η ακτινοβολία. Η ακτινοβολία θα κάνει μετά από πολλά χρόνια. Η χημειοθεραπεία θα κάνει κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Η ακτινοβολία θα το σκεφτείτε ότι πετρώνει την καρδιά, τα αγκία. Και θα φανεί μετά από 10-15 χρόνια. Οι παλιές τουλάχιστον ακτινοβολίες, γιατί να μην αδικούμε τη σύγχρονη τεχνική, που είναι πιο εντοπισμένη και πολύ πιο sophisticated η ακτινοβολία σήμερα. Αλλά γενικώς όλοι οι ασθενείς με καρκίνο, πόσο μάλλον με καρκίνο μαστού, γιατί μια που είμαστε γυναίκες το λέμε και το τονίζουμε, πρέπει να πάνε στον καρδιολόγο τους πριν ξεκινήσουν οτιδήποτε. Από πριν, το λέμε και το ξαναλέμε, εδώ το τονίζουμε. Από πριν ξεκινήσει θεραπεία για τον καρκίνο και όλα να πάνε καλά, πρέπει να επισκεφθείτε και τον ειδικό καρδιολόγο. Διότι η καρδιογκολογία υπάρχει πλέον στην Ελληνική Καρδιολογική Εταιρεία ως ομάδα, έτσι. Καρδιογκολογοί.
Καρδιογκολόγοι, ογκοκαρδιολόγοι, όπως θέλετε. Ακούμε και στα δύο εμείς. Ναι. Αλλά πραγματικά είναι πολύ σύγχρονη πορεία και η καρδιολογική εταιρεία, η ελληνική καρδιολογική εταιρεία είναι μια σύγχρονη εταιρεία και ακολουθεί τα δρόμενα της επιστήμης της Ευρώπης και της Αμερικής και επιτέλους τα τελευταία 4 χρόνια Μπράβο μας. έχουμε, που δεν έχουν άλλες ομάδες στην Ευρώπη, δεν έχουν όλες. Εμείς Όλες έχουμε. οι χώρες. Μπράβο μας. Εντάξει, υπάρχουν πράγματα πραγματικά. Έχουμε πολύ καλά ερευνητικά μυαλά και πρωτοβουλίες που αξίζει να αναφερόμαστε. Θέλω να αναφερθούμε στην πολύ ωραία μελέτη Cardio Care. Cardio Care, είσαστε δύο επιστήμονες που συμμετέχουν σε αυτή τη μελέτη. Το βλέπουμε εδώ, Cardio Toxicity, δηλαδή για καρδιοτοξικότητα η μελέτη είναι πανευρωπαϊκή. Η μελέτη αφορά σε κέντρα στην Ευρώπη. Μάλιστα. Επιλεγμένα, τα καλύτερα που έχουν κρίνει ότι ανήκει στο Horizon 2020, επιδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι μεγάλη μας τιμή που συμμετέχουμε και πολλά κέντρα από την Ελλάδα. Και τρέχει αυτή η μελέτη. Σωστά, τρέχει, είναι σε εξέλιξη. Είναι σε αυτή τη στιγμή. Θέλουμε περισσότερες ασθενείς και το ενδιαφέρον της συγκεκριμένης μελέτης είναι ότι προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μοντέλα πρόβλεψης της καρδιοτοξικότητας σε ηλικιωμένες ασθενείς. Δηλαδή, ασθενείς που διαγνώσκονται με καρκίνο μαστού και είναι άνω των 60. Άνω των 60. Και μια γυναίκα άνω των 60 δεν είναι. Είναι ακμαία. Ισχύει. Είπαμε να μην έχουμε και εκεί. Είναι μια γυναίκα πιο μεγάλη. Πιο μεγάλη. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακαλώ την άλλη εικόνα. Πάμε, σας παρακαλώ. Ελάτε παρακαλώ κυρία Τσεκούρα, διότι σε όσες γυναίκες συμμετέχουν, όχι σε αυτή την κάρτα παρακαλώ, στην επόμενη φωτογραφία που λέμε για τις γυναίκες στο Cardio Care, την επόμενη φωτογραφία. Όσες γυναίκες λοιπόν είναι τα πρώτα βήματα εδώ, τα λέτε αναλυτικά στο site σας που θα το δούμε να περνάει και από κάτω. Στο ερευνητικό πρόγραμμα Cardio Care και στην Ελλάδα. Στο site λοιπόν υπάρχουν οδηγίες για το ποια γυναίκα με καρκίνο του μαστού. Γυναίκες με καρκίνο του μαστού που είναι πάνω από τα 60 έτη. Γιατί πάνω από τα 60 έτη οι συνοσηρότητες είναι περισσότερες. Γι' αυτό. Οπότε, γι' αυτό, από εκεί που θα γλιτώσουν από τη μάστιγα του καρκίνου, μην καταλήξουν από καρδιακή ανεπάρκεια. Μην καταλήξουν στην καρδιοτοξικότητα. Λοιπόν, ελάτε να με βοηθήσετε. Ναι, ελάτε εδώ μπροστά. Κρατήστε το κινητό, έχει νόημα να σας δείξουμε αυτό. Κάθε γυναίκα που παίρνει μέρος στην Cardio Care, παίρνει ένα smartwatch. Έτσι. Το smartwatch το φοράει και έχει μέσα, είναι ειδικά προσαρμοσμένο. Εξηγήστε μου. Είναι ειδικά προσαρμοσμένο στις ανάγκες μιας γυναίκας που πάσχει, που νοσεί και πέρα από το της λέει την ώρα, την ειδοποιεί για το αν πρέπει να καθίσει λιγάκι, αν αγχώθηκε, αν έχει πιο γρήγορες αναπνοές από ό,τι συνήθως. Της δίνει οδηγίες για να έχει καλύτερη υγεία. Πολύ ωραίο. Και φοράει και μια ζώνη, μια φορά. Τη φοράει κανονικά κάθε 15 μέρες για μισή ώρα. Φοράει και μια ζώνη εδώ στο ύψος της καρδιάς, αν το κάνω καλά. Τέλεια το για πόση ώρα? Για μισή ώρα αρκεί. Για 20 λεπτά. Δεν την ενοχλεί καθόλου. Ωραία. Απλά κουμπάει πάνω. Όχι καλέ. Τι δεδομένα παίρνετε από εδώ? Παίρνουμε το καρδιογράφημα σε real time και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί μπορούμε να δούμε αλλαγές και στη συχνότητα και στο είδος του ρυθμού. Κολπική μαρμαριγή που όλοι ξέρετε, αριθμίες άλλου τύπου που προηγούνται της πτώσεως του κλάσματος εξωθήσεως. Και όλα αυτά. Είναι είναι απολύτως συνδεδεμένα με δύο application. Ακριβώς. Στο κινητό της. Το πρώτο είναι το application, το ένα δέχεται τα πληροφορίες από το smartwatch. Από το smartwatch. Και δίνει τα πάντα εδώ. Και το άλλο είναι το application αυτό που μπορούμε να δούμε. Του Cardio Care. Της μελέτης λοιπόν που συμμετέχει η γυναίκα. Και βλέπουμε ο καρδιολόγος που θα πάρει αυτό μπορεί να δει το καρδιογράφημά του. Η γυναίκα όμως από εδώ μπορεί να δει ζωτικά πράγματα για αυτή. Ασκήσεις για ενδυνάμωση. Ασκήσεις γνωσιακές για να μπορεί να έχει καλύτερη γνωσιακή λειτουργία. Ασκήσεις για να έχει καλύτερη φυσική κατάσταση. Συζητάμε εδώ στο Υγεία Παναπόλα για την καρδιοτοξικότητα που εμφανίζεται με τις θεραπείες για τον καρκίνο, ειδικά στον καρκίνο του μαστού και αυτή την πρωτοποριακή μελέτη που γίνεται εδώ στη χώρα μας. Cardio Care. Συμμετέχουν, επαναλαμβάνουμε, γυναίκες άνω των 60.
που διαγνώσκονται με καρκίνο μαστού. Και υπάρχει και το κάλεσμα, θέλετε γυναίκες να συμμετέχουν. Προφανώς. Και μακάρι να βοηθάμε όλοι. Και πάμε να δούμε, δεν είσαστε μόνοι σας σε αυτή την προσπάθεια, κυρία Τσεκούρα. Ακριβώς. Είσαστε σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε σε όλη την Ελλάδα και είμαστε τυχεροί γι' αυτό. Γιατί είναι πολλά κέντρα την Ελλάδα που μας έχουν επιλέξει πανευρωπαϊκά. Να το τονίσουμε κι αυτό. Ναι, ναι. ΕΚΠΑ, το εντάξει εδώ στο Πανεπιστήμιο μας, στο Εθνικό Καποδιστριακό, στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Σαφώς. Στο Μεσογειακό Πανεπιστήμιο Κρήτης και στο ΙΤ, δηλαδή το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, συμμετέχει αυτό το αξιόλογο ερευνητικό Ινστιτούτο. Άρα, θέλω να πω, αν μια γυναίκα ενδιαφέρεται, μπορεί να είναι και στα Γιάννενα. Βέβαια. Μπορεί να είναι και στην Κρήτη. Σαφώς. Μπορεί. Βεβαίως. Ωραία, να το ξέρουν και οι τηλεθεατές μας που έχουν καρκίνο μαστού, είπαμε. Πείτε λίγο, επαναλάβετε λίγο τα δεδομένα. Με καρκίνο μαστού άνω των 60. Δεν υπάρχει καμία άλλη προϋπόθεση. Και το βλέπετε να περνάει και από κάτω πού μπορείτε να απευθυνθείτε. Και όπως είπαμε, η καρδιοτοξικότητα, ας πούμε ξανά πόσο μπορεί να εμφανιστεί στο 6 με 36. Ναι. Συνήθως η σοβαρή είναι γύρω στο 10%. Στο 10% των ανθρώπων που υποβάλλονται σε θεραπεία για καρκίνο. Ναι, σωστά. Ευχαριστώ και τις δύο πάρα πολύ. Ήταν τιμή εμείς. μας που ήσασταν στο Υγεία πάνω απ' όλα, Και να εμείς ξέρετε. Και ευχαριστούμε. χαίρομαι πάρα πολύ και για τα μυαλά τα ερευνητικά και για το γεγονός ότι είσαστε γυναίκες. Σε αυτό που κάνετε καταξιωμένες. Ευχαριστώ. Γιατί ήταν και η γιορτή της γυναίκας, μην το Σωστά. ξεχνάμε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς να είστε ευχαριστούμε. καλά, να είστε καλά.